Αυτή είναι η βιομηχανία μας, την οποία ονομάζουμε Phyto-Fruit. Και παράγουμε διάφορες κομπόστες, παραδείγματος χάρη αχλάδι, ροδάκινο και άλλα πολλά. Από εδώ είναι η κεντρική είσοδος, από την οποία περνάνε τα φορτηγά. Μετά έχουμε εδώ πέρα το δρόμο στον οποίο μπορούν να πάνε στο πάρκινγκ, το οποίο έχουμε φτιάξει. Έχουμε και έναν άλλο δρόμο, στον οποίο μπορούν να πάνε στη ζυγαριά, στην οποία ζυγίζουν το πόσα κιλά κουβαλάνε. Και μετά έχουμε εδώ πέρα τον πρώτο δρόμο που σας είπα, καθώς προχωράμε, που μπορούμε να βγούμε μέσα στη βιομηχανία. Αμέσως μετά αυτή την πόρτα έχουμε μέσα στη βιομηχανία. Έχουμε μια ταινία μεταφοράς, ακριβώς κάτω στα δεξιά έχουμε τις τουαλέτες και στον επάνω όροφο έχουμε τις σκάλες καθώς ανεβαίνουμε και τα γραφεία. Και ακριβώς απέναντι έχουμε τα παράθυρα. Υπάρχει φωτισμός, όχι άμεσος, από ψηλά, διότι έτσι συνηθίζεται στις βιομηχανίες.